Έλα. Μέρα της Κυπριακής Δημοκρατίας σήμερα. Σήμερα φέρνουμε στη μνήμη μας τον απελευθερωτικό αγώνα που ο Κυπριακός λαός διεξήγαγε με απαράμιλο σθένος, ηρωισμό και καρτερία. Και η μνήμη μας σήμερα ελάχιστος φόρος τιμής σε όσους έπεσαν ή συνέβαλαν στην ελευθερία και ανεξαρτησία της Κύπρου. Φόρος τιμής και σεβασμού σήμερα αποτείουμε στη μνήμη του μεγάλου ηγέτη, του Εθνάρχη Μακάριου. Η τιμή για την επίτευξη της ανεξαρτησίας της Κύπρου, διακήρυξε ο πρόεδρος Κυπριανού, ανήκει σε ολόκληρο τον αγωνιστή λαό μας, ο οποίος, κάτω από την εμπνευσμένη ηγεσία του Εθνάρχη Μακαρίου, ανυψώθηκε σε σφαίρες ιδεαλιστικού μεγαλείου και έγραψε σελίδες δόξας στην ιστορία μας. Βρισκόμαστε στη διασταύρωση των λεωφόρων Δημοσθένη Σεβέρη και Γρήβα Διγενή, από όπου θα περιγράψουμε τη στρατιωτική παρέλαση που οργανώνεται με την ευκαιρία της επετείου της ανεξαρτησίας της Κύπρου. Το χαιρετισμό της στρατιωτικής παρελάσεως θα δεχθεί ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, κ. Κυπριανού. Πριν 22 χρόνια και συγκεκριμένα το πρωί της 16ης Αυγούστου 1960, υψωνόταν σε όλα τα δημόσια κτίρια της Κύπρου η σημαία της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ταυτόχρονα στη Λευκοσία, στο κτίριο που στέγαζε τον Βρετανό κυβερνήτη στην Κύπρο, ο μέχρι τότε κυβερνήτης Σέρχιου Φούτ παρέδιδε την εξουσία στον πρώτο εκλεγμένο πρόεδρο της ανεξάρτητης Κυπριακής Δημοκρατίας, τον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο. Αργότερα, στις 11 Ιουλίου 1963, με απόφαση του Υπουργικού Συμβουλίου και στην παρουσία του Τουρκοκύπριου Αντιπροέδρου και των Τουρκοκυπρίων Υπουργών, ορίστηκε σαν μέρα γιορτασμού της ανεξαρτησίας της Κύπρου η 1η Οκτωβρίου. Ήδη οι επίσημοι έχουν πάρει τις θέσεις τους για τη στρατιωτική παρέλαση. Βρίσκονται εδώ η αυτού Μακαριώτης, ο Αρχιεπίσκοπος Χρυσόστομος, ο Πρόεδρος της Βουλής, κύριος Λαδάς, τα μέλη του Υπουργικού Συμβουλίου, όλοι οι αρχηγοί, οι εκπρόσωποι κομμάτων, τόσο των κομμάτων που αντιπροσωπεύονται στη Βουλή, όσο και των κομμάτων που δεν είναι στη Βουλή. Βρίσκονται επίσης εδώ ο πρίτανης του Διπλωματικού Σώματος, πρέσβης της Σοβιετικής Ενώσεως, κύριος Αστάβιν. Βρίσκεται ο πρέσβης της Ελλάδος, κύριος Ζαχαράκης, άλλα μέλη του Διπλωματικού Σώματος. Είναι εδώ ο διοικητής της UNFIKI, ο στρατηγός Κράιντολ, ο αρχηγός της αστυνομίας, βουλευτές και άλλοι επίσημοι. Βρίσκεται επίσης εδώ πλήθος κόσμου. Αυτή τη στιγμή φτάνει στο χώρο της παρελάσεως ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, κύριος Κυπριανού. Ο κύριος Κυπριανού θα δεχτεί το χαιρετισμό της στρατιωτικής παρελάσεως, που είναι η πρώτη που οργανώνεται τα τελευταία 10 χρόνια. Σήμερα, ωστόσο, γιορτάζουμε την ανεξαρτησία της Κύπρου κάτω από τραγικές όσο και κρίσιμες για τον τόπο συνθήκες. Με το 40 σχεδόν % του εδάφους μας κάτω από τουρκική κατοχή, με δεκάδες χιλιάδες πρόσφυγες, με αγνοωμένους και εγκλωβισμένους. Τον πρόεδρο της Δημοκρατίας υποδέχεται ο Υπουργός Εσωτερικών και Αμήνης, κύριος Βενιαμίν, και η άλλη επίσημη. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας ανεβαίνει στην εξέδρα, από όπου θα δεχτεί το χαιρετισμό της στρατιωτικής παρελάσεως. Έχει δεξιά του τον αρχηγό της Εθνικής Φρουράς, στρατηγό Παπαναγιώτου, και αριστερά του τον Υπουργό Εσωτερικών και Αμήνης, κύριο Βενιαμίν. Η παρέλαση θα αρχίσει σε μερικά λεπτά. Λέγαμε λοιπόν ότι σήμερα γιορτάζουμε την ανεξαρτησία κάτω από τραγικές συνθήκες, με κινδύνους να παραμονεύουν σε κάθε μας βήμα.
Γι' αυτό ακριβώς το λόγο τονίζεται επίσημα πρέπει να συνειδητοποιήσουμε όλοι ότι ανήκουμε σε ένα κυρίαρχο, ανεξάρτητο και αδέσμευτο κράτος, στο οποίο ταυτόχρονα ανήκουν οι συμπατριώτες μας Τουρκοκύπροι, Αρμένοι, Μαρονίτες και άλλες μειονότητες που κατοικούν στο νησί μας. Και δεν πρέπει επίσης να ξεχνούμε πως αν επιβιώσαμε και εξακολουθούμε να επιβιώνουμε μετά από τόσα τραγικά γεγονότα, πραξικόπημα, εισβολή, είναι γιατί διατηρήσαμε την κρατική μας υπόσταση. Η ανεξαρτησία της Κύπρου συμφωνήθηκε στο Λονδίνο στις 11 Φεβρουαρίου 1959 από τους πρωθυπουργούς της Βρετανίας, της Ελλάδος και της Τουρκίας, τον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο σαν εκπρόσωπο της ελληνικής κυπριακής κοινότητας και τον δόκτορα Φαζίλ Κουτσούκ σαν εκπρόσωπο της τουρκοκυπριακής κοινότητας. Η ανεξαρτησία αυτή, κολοβωμένη έστω όπως αποδείχτηκε, ήταν το επίτευγμα μακροχρόνιου αντιαπικιακού αγώνα του κυπριακού λαού. Στα χρόνια 55-59, ο αγώνας αυτός πήρε τη μορφή ένοπλου επαναστατικού κινήματος. Πολλοί νέοι θυσιάστηκαν τότε και άλλοι οδηγήθηκαν στην αγχώνη από το βρετανικό απικιακό καθεστώς. Μνήμη σε εκείνους που έδωσαν τη ζωή τους για να εξασφαλίσουν ελεύθερη πατρίδα. Μνήμη στους αγωνιστές της ΕΟΚΑ. Μνήμη στον Αυξεντίου, τον Μάτσι, τον Μαυρομάτι, τον Καραολί. Μνήμη στον Αχυρώνα του Λιοπετρίου, το Δίκομο, τον Μαχαιρά, τα φυλακισμένα μνήματα. Από στιγμή σε στιγμή αναμένεται να αρχίσει η στρατιωτική παρέλαση. Πρέπει να πούμε ότι στη σημερινή στρατιωτική παρέλαση παίρνουν μέρος μηχανοκίνητα και πεζοπόρα τμήματα της Εθνικής Φρουράς. Η λεωφόρος Σεβέρη, η λεωφόρος Γρήβα Διγενή έχουν σημεοστολιστεί με σημαίες της Κυπριακής Δημοκρατίας και ελληνικές σημαίες. Έχει επίσης έλθει εδώ πολλοί κόσμος για να παρακολουθήσει την παρέλαση, τη στρατιωτική. Έχει παραταχθεί και στις δύο πλευρές του δρόμου. Η στρατιωτική παρέλαση αναμένεται από στιγμή σε στιγμή. Έχουν επίσης σημεοστολιστεί και άλλα κέρια σημεία της Λευκωσίας, της Κυπριακής πρωτεύουσας. Όπως λέγαμε και προηγουμένως, στην παρέλαση συμμετέχουν τόσο μηχανοκίνητα όσο και πεζοπόρα τμήματα της Εθνικής Φρουράς. Οι επίσημοι και πάλι, ο πρέσβης της Ελλάδος, κ. Ζαχαράκης, υπουργός αστυνομίας, ο διευθυντής Λουφική, ο στρατηγός Κράιντον, ο πρόεδρος, ο υπουργός εσωτερικών, τα άλλα μέλη του Υπουργικού Συμβουλίου, ο Γενικός Γραμματέας του ΑΚΕΛ κ. Παπαϊωάννου, ο αρχηγός του Δημοκρατικού Συναγερμού κ. Σκληρίδης, ο αρχηγός του Σοσιαλιστικού Κόμματος ΕΔΕΚ κ. Λυσαρίδης, ο Γενικός Γραμματέας του Δημοκρατικού Κόμματος κ. Ποσκότης, ο πρίτανης του Διπλωματικού Σώματος, πρέσβης της Σοβιετικής Ενώσεως κ. Αστάβη, άλλα μέλη του Διπλωματικού Σώματος. Και αυτή τη στιγμή αρχίζει η στρατιωτική παρέλαση. Είναι η πρώτη που οργανώνεται από το 1973 και της παρελάσεως προηγείται στρατιωτική φιλαρμονική, η οποία παιανίζει στρατιωτικά εμβατήρια. Και η μνήμη μας στρέφεται προς τους ηρωομάρτυρες μας σήμερα, προς τους αγωνιστές της Κυπριακής Ελευθερίας. Οι ηρωομάρτυρες μας, τόνισε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, με τον βίο και την πολιτεία τους έγιναν πρότυπα αρετής. Αποτέλεσαν το μέτρο της ανθρώπινης και της εθνικής καταξίωσης. Η στρατιωτική φιλαρμονική προχωρεί για να πάρει τη θέση της. Θα πιανίζει σε όλη τη διάρκεια της παρελάσεως των μηχανοκινήτων τμήματων της Εθνικής Φρουράς.
Μετά τη στρατιωτική φιλαρμονική ακολουθεί ανώτατος αξιωματικός της Εθνικής Φουράς που θα έχει το γενικό πρόσταγμα, είναι μαζί με το επιτελείο του και ακολουθεί όχημα με την κυπριακή σημαία. Και ήδη άρχισαν να φαίνονται τα πρώτα τμήματα της παρελάσεως που είναι μονάδες της στρατονομίας. Τι είναι στρατονομία? Είναι η υπηρεσία εκείνη που παρακολουθεί και εξασφαλίζει την τάξη και την πειθαρχία του στρατού έξω από τους στρατώνες. Η αποστολή της στρατονομίας απαιτεί ειδικευμένο και καλά εκπαιδευμένο και πειθαρχημένο προσωπικό. Οι στρατονόμοι μας παρελάβουν σε ένα επιβλητικό και απόλυτα ακριβή σχηματισμό. Αυτή τη στιγμή ο Πρόεδρος δέχεται τον χαιρετισμό της στρατονομίας. Η σημερινή εμφάνιση των στρατονόμων είναι ένα ελάχιστο δείγμα της εκπαίδευσής τους, ένα δείγμα μιας εκπαίδευσης που εγγυάται την αφοσίωσή τους στο καθήκον και την αποστολή τους. Αυτή τη στιγμή παρελάβει ένα τμήμα από βαρέα όπλα του πεζικού. Βλέπω να προπορεύονται τώρα αντιαρματικά πυροβόλα χωρίς οπισθοδρόμηση. Με το βλήμα αυτό των αντιαρματικών πυροβόλων είναι δυνατόν να καταστραφεί οποιοδήποτε σύγχρονο εχθρικό άρμα μάχης. Ακολουθούν αυτή τη στιγμή υπερσύγχρονα αντιαρματικά βλήματα. Τα αντιαρματικά προστατεύουν το πεζικό μας από κάθε τύπο εχθρικού άρματος. Ομολογώ επικρατεί μεγάλη συγκίνηση ανάμεσα στον κόσμο που παρακολουθεί τη στρατιωτική παρέλαση. Και την παρέλαση των βαρέων όπλων πεζικού κλείνουν οι όλμοι. Οι όλμοι είναι αναμφίβολα το πυροβολικό του πεζικού. Το ακολουθούν από κοντά στον αγώνα του και το υποστηρίζουν συνεχώς μέρα και νύχτα, προσβάλλοντας εύστοχα και τους πιο εκαλυμμένους εχθρικούς στόχους. Συνεχίζεται η παρέλαση των όλμων.
Ενθουσιασμός και συγκίνηση ανάμεσα στον κόσμο που παρακολουθεί τη στρατιωτική παρέλαση. Πολλοί κόσμος χειροκροτεί από συγκίνηση και αυτή τη στιγμή αρχίζει η παρέλαση των τεθωρακισμένων μας. Τονίζεται ότι τα τεθωρακισμένα αποτελούν την ατσάλινη γροθιά του στρατού μας. Τα χειροκροτήματα είναι για τα τεθωρακισμένα. Τα τεθωρακισμένα, με τις πολλαπλές τους δυνατότητες, μπορούν είτε μόνα τους είτε και σε συνεργασία με το πεζικό να αντιμετωπίσουν αποτελεσματικά τα εχθρικά τεθωρακισμένα και το εχθρικό πεζικό. Εθνική φρουρά, αμυντική θωράκιση, κατοχήρωση της ανεξαρτησίας κυριαρχίας της Κυπριακής Δημοκρατίας. Φέρνουμε ξανά σήμερα στη μνήμη μας τα πρώτα χρόνια της Κυπριακής Δημοκρατίας, το δοτό σύνταγμα των Συμφωνίων της Ζηρίχης, με τα διαιρετικά του στοιχεία, που στάθηκε ευθύς εξ αρχής τροχοπέδι στη συνεργασία των δύο κοινοτήτων και την ομαλή λειτουργία του κράτους. Η τουρκοκυπριακή ηγεσία, ενεργώντας κατ' υπόδειξη της Άγκυρας και εκμεταλλευόμενη τα δικαιώματα που της παρήχε το Σύνταγμα της Ζηρίχης, προώθησε τη διαίρεση αντί τη συνεργασία. Και συνεχίζεται η παρέλαση των τεθωρακισμένων. Ταχύτητα, ευελιξία, η δύναμη πυρός, η θωράκιση και το όλο παρουσιαστικό τους εγγυώνται την επιτυχία της αποστολής τους. Τα τεθωρακισμένα διαδραματίζουν οπωσδήποτε αποφασιστικό ρόλο στα πεδία των μαχών. Και συνεχίζεται η παρέλαση των τεθωρακισμένων. Πολλοί κόσμος έχει βγει στα μπαλκόνια των πολυκατοικιών, πολλοί κόσμος έχει ανέβει στις ταράτσες των πολυκατοικιών για να παρακολουθήσει τη σημερινή στρατιωτική παρέλαση. Που ομολογουμένως, αν και μόλις έχει αρχίσει, είναι πραγματικά εντυπωσιακή. Εντυπωσιακή, προκαλεί ενθουσιασμό, προκαλεί συγκίνηση σε όλους όσους την παρακολουθούν. Συνεχίζεται εν τω μεταξύ η παρέλαση των τεθωρακισμένων. Περήφανοι παρελάβουν οι μαυροσκούφιδες. Διαθέτουν το ψυχικό σθένος, την άρτια εκπαίδευση και την ορθή χρήση, έτοιμοι για κάθε αποστολή που θα ήθελε να τους ανατεθεί. Αλλά λίγα λόγια όμως τώρα για την ιστορία της ανεξάρτητης Κυπριακής Δημοκρατίας. Την 21η Σεπτεμβρίου 1960 η Κυπριακή Δημοκρατία αναγνωρίστηκε από τα Ηνωμένα Έθνη σαν κυρίαρχο και ανεξάρτητο κράτος και έγινε δεκτή στη Γενική Συνέλευση του Διεθνούς Οργανισμού. Τον Φεβρουάριο του 1961 έγινε επίσης ισότιμο μέλος του Συμβουλίου της Ευρώπης. Την 1η Σεπτεμβρίου του 1961 η Κυπριακή Δημοκρατία εντάχθηκε επίσημα σαν ιδρυτικό μέλος στο κίνημα των Αδεσμεύτων με τη συμμετοχή του Προέδρου Μακαρίου στην πρώτη επίσημη διάσκεψη των Αδεσμεύτων στο Βελιγράδι. Υπουργός Εξωτερικών ήταν τότε ο νυν πρόεδρος κ. Κυπριανού. Τον ίδιο χρόνο η Κυπριακή Δημοκρατία έγινε μέλος
της κοινοπολιτείας. Έχει τελειώσει τώρα η παρέλαση των τεθωρακισμένων. Και τώρα παρελάβει το πυροβολικό μας. Προηγείται ο διοικητής και το επιτελείο. Ακολουθούν πυροβολαρχίες των διαφόρων τύπων του πυροβολικού μας. Πρέπει να πούμε ότι το πυροβολικό αποτελεί τον αχώριστο σύντροφο και συνεργάτη του πεζικού και των τεθωρακισμένων μας. Το πυροβολικό με τον όγκο των πυρών του μπορεί μέρα και νύχτα να υποστηρίζει αποτελεσματικά τον αγώνα στη διάρκεια των στρατιωτικών επιχειρήσεων. Συνεχίζεται η παρέλαση του πυροβολικού. Πρόεδρος, επίσημοι, δέχονται τον χαιρετισμό της στρατιωτικής παρελάσεως. Αρχηγοί κρατών και κυβερνήσεων απέστειλαν στον πρόεδρο της Δημοκρατίας συγχαρητήρια τηλεγραφήματα για τη σημερινή 22η επέτειο της Κυπριακής Ανεξαρτησίας. Ο πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας, Κωνσταντίνος Καραμανλής, αναφέρει σε τηλεγράφημά του ότι εκ μέρους του ελληνικού λαού και του ιδίου προσωπικά απευθύνει εγκάρδιες ευχές για την πρόοδο και ευημερία του αδελφού Κυπριακού λαού και δίδει προς τον Κυπριακό Ελληνισμό τη διαβεβαίωση ότι η Ελλάς θα εξακολουθήσει να παρέχει σε αυτόν την αμέριστη υποστήριξή της μέχρι πλήρους δικαιώσεως του αγώνα του. Σε μήνυμα του εξάλλου, ο Πρωθυπουργός της Ελλάδος, Ανδρέας Παπανδρέου, αναφέρει ότι με την ευκαιρία της επετείου της ανεξαρτησίας της Κυπριακής Δημοκρατίας απευθύνει σε ολόκληρο τον Κυπριακό λαό, καθώς και στην πολιτική και θρησκευτική του ηγεσία τις πιο θερμές ευχές της ελληνικής κυβερνήσεως και του ιδίου για κάθε ευημερία και πρόοδο των Κυπρίων. Εύχομαι ειδικότερα, προσθέτει ο κ. Παπανδρέου, οι αγώνες του Κυπριακού λαού για τη διατήρηση της ανεξαρτησίας, κυριαρχίας και εδαφικής ακεραιότητας της Κύπρου να δικαιωθούν σύντομα, με την αποχώρηση των ξένων στρατευμάτων και την εξέβρεση μιας λύσεως δίκαιης και σύμφωνης με τους πόθους του Κυπριακού λαού. Από τα μηνύματα αναφέρουμε επίσης αυτά του Προέδρου των Ηνωμένων Πολιτειών και του Προέδρου της Σοβιετικής Ενώσεως, των κυρίων Ρίγκαν και Μπρέζνιεφ. Ο Πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών, σε μήνυμά του προς τον Πρόεδρο Κυπριανού, εκφράζει τις θερμότερες του ευχές και τις ευχές του Αμερικανικού λαού για την επέτειο και προσθέτει ότι εξακολουθεί να ελπίζει πως οι διακοινωτικές συνομιλίες θα ανοίξουν το δρόμο για μια δίκαιη και μόνιμη διευθέτηση των δυσκολιών που αντιμετωπίζει ο Κυπριακός λαός. Ο πρόεδρος Ρίγκαν αναφέρει στο μήνυμά του ότι στη διάρκεια του επόμενου χρόνου προσβλέπει στη συνεχιζόμενη στενή συνεργασία για την επίτευξη των κοινών στόχων. Εξάλλου, ο πρόεδρος της Σοβιετικής Ενώσεως, κ. Μπρέζνιεφ, σε μήνυμά του εκφράζει θερμά και εγκάρδια συγχαρητήρια προς τον πρόεδρο της Δημοκρατίας και τον Κυπριακό λαό, καθώς και ευχές για ευημερία και επιτυχίες στην εδραίωση της ανεξαρτησίας, κυριαρχίας, εδαφικής ακεραιότητας της Κυπριακής Δημοκρατίας, η οποία, αναφέρει, ακολουθεί αδέσμευτη πολιτική. Ο πρόεδρος Μπρέζνιεφ εκφράζει επίσης την πεποίθηση ότι οι παραδοσιακές σχέσεις και η πολύπλευρη συνεργασία μεταξύ της Σοβιετικής Ενώσεως και της Κύπρου θα αναπτυχθούν περαιτέρω για το καλό των λαών των δύο χωρών και προς το συμφέρον της παγκόσμιας ειρήνης και ασφάλειας. Ξανά όμως στο πυροβολικό μας που συνεχίζει να παρελάβει μπροστά στον πρόεδρο και τους επισήμους. Η ταχύτητα ενεργείας, η ευστοχία των πυρών του και το μεγάλο βεληνικές του καθιστούν το πυροβολικό ένα από τους κυριότερους συντελεστές της νίκης στο πεδίο της μάχης. Τα αντιαεροπορικά πυροβόλα που διαθέτει
εξασφαλίζουν την απαραίτητη στον αγώνα αντιαεροπορική κάλυψη και προστασία σε όλα τα άλλα τμήματα του στρατού μας. Συνεχίζεται η παρέλαση των αντιαεροπορικών πυροβόλων. Οι πυροβολητές μας, με πλήρη όσο και άρτια εκπαίδευση αλλά και γνώση του πεδίου της μάχης, αποτελούν εγγύηση για την αποτελεσματική χρησιμοποίηση των πυροβόλων τους. Και η στρατιωτική παρέλαση συνεχίζεται πράγματι με απόλυτη τάξη. Χειροκροτεί με συγκίνηση τα στρατευμένα παιδιά της Κύπρου. Και συνεχίζεται η παρέλαση του πυροβολικού. Συνεχίζεται η παρέλαση τμήματων του πυροβολικού. Συνεχίζεται παρέλαση αντιαεροπορικών πυροβόλων.
Μετά το πυροβολικό παρελάβει τώρα μπροστά από τους επισήμους το μηχανικό. Το μηχανικό, με τα σύγχρονα μηχανήματα, τον σύγχρονο εξοπλισμό του, είναι ένας από τους κυριότερους συντελεστές της νίκης. Αποστολή του είναι να κατασκευάζει και να καταστρέφει κάθε τι που θα διευκόλυνε τα δικά μας τμήματα στη μάχη και θα δυσκόλευε τον εχθρό. Όμως πρέπει να τονιστεί ότι εκτός από την πολεμική περίοδο, σημαντική είναι η συμβολή του μηχανικού στην ανάπτυξη και ευημερία του τόπου στη διάρκεια της ειρήνης. Με τη συμμετοχή του βέβαια στην κατασκευή ή επισκευή έργων κοινής ωφελίας. Το μηχανικό θεωρείται το όπλο της εργασίας. Ακολουθεί τώρα ένα τμήμα των διαβιβάσεων. Οι διαβιβάσεις, χωρίς υπερβολή, θεωρούνται το νευρικό σύστημα του στρατού μας. Ποια είναι όμως η αποστολή τους? Αποστολή των διαβιβάσεων είναι να εξασφαλίζουν παντού και πάντοτε τις ασύρματες και ενσύρματες επικοινωνίες του στρατού μας. Τα πολύπλοκα, λεπτά και τέλεια μηχανήματα των διαβιβάσεων, μαζί με την άριστη εκπαίδευση και πάνω σε 24ωρη βάση εργασία των ασυρματιστών μας, εξασφαλίζουν απόλυτη επιτυχία στο έργο τους. Το δύσκολο έργο της εξασφαλίσεως των επικοινωνιών στο στρατό. Τη στιγμή αυτή παρελάβει μπροστά από τους επισήμους τμήμα του υγειονομικού. Αποστολή της υπηρεσίας αυτής είναι να εξασφαλίζει, να καλύπτει τις ανάγκες του στρατού μας στον πόλεμο, αλλά και σε περίοδο ειρήνης, σε υγειονομική περίθαλψη κάθε μορφής και να εξασφαλίζει το απαραίτητο υλικό, τα απαραίτητα φάρμακα. Συνεχίζεται η παρέλαση του υγειονομικού. Ότι επειδή είναι η πρώτη ίσως στρατηγική παρέλαση μετά από περίοδο αρκετών χρόνων, υπάρχουν πολλοί δημοσιογράφοι, πολλοί ξένοι φωτορεπόρτες για να την καλύψουν. Και τώρα παρελάβουν στοιχεία του πολεμικού ναυτικού. Στην Κύπρο είναι αναμφίβολα μικρή η ιστορία του ναυτικού μας. Βλέποντας ωστόσο τα στοιχεία αυτά του πολεμικού ναυτικού, δεν μπορούμε παρά να φέρουμε στη μνήμη μας τα τραγικά γεγονότα του 1963-1964, την τουρκική ανταρσία, τους βομβαρδισμούς της Ηλυρίας, τη βήθηση ακτιωρών μας και τη θυσία των ναυτών μας. Και ακόμη φέρνουμε στη μνήμη μας το ένδοξο ελληνικό πολεμικό ναυτικό και θυμούμαστε τον Μιαούλη, τον Κανάρη, την Κουκουλίνα και τόσους άλλους ήρωες που το δόξασαν. Λέγα λοιπόν ότι υπάρχουν πάρα πολλοί δημοσιογράφοι, φωτορεπόρτες, όχι μόνο Κύπροι αλλά και πολλοί ξένοι που καλύπτουν τη σημερινή στρατιωτική παρέλαση με την ευκαιρία της επετείου της Κυπριακής Ανεξαρτησίας. Μπροστά από τους επισήμους παρελάβει τώρα ένα τμήμα της πολεμικής μας αεροπορίας. Είναι βέβαια όπλο νεοσύστατο στο στρατό μας. Οι αεροπόροι μας είναι οι στενοί συνεργάτες των άλλων όπλων του στρατού. Συμβάλλουν αποφασιστικά στην αποτελεσματική άμυνα του νησιού μας. Η αεροπορία μας εξασφαλίζει πάνω σε 24ωρη βάση την επιτήρηση του εναέριου χώρου μας από κάθε εχθρική εναέρια παραβίαση. Και μετά τα τμήματα της πολεμικής αεροπορίας, τη μηχανοκίνητη φάλαγγα κλείνει τμήμα της πυροσβεστικής υπηρεσίας. Η πυροσβεστική υπηρεσία επιτελεί ένα τεράστιο έργο, τόσο σε καιρό ειρήνης, όσο και σε καιρό πολέμου.
πληρή και άρτια εκπαίδευση των μελών της Πρεσβευτικής Υπηρεσίας εγγυώνται την επιτυχία της αποστολής της. Εδώ, όπως έχουμε αναφέρει και στην αρχή, κλείνει η μηχανοκίνητη φάραγγα για να ακολουθήσει σε λίγο η παρέλαση πεζοπόρων τμήματων της Εθνικής Φρουράς. Μετά τα μηχανοκίνητα λοιπόν ακολουθεί η παρέλαση των πεζοπόρων τμήματων της Εθνικής Φρουράς με επικεφαλής τη Φιλαρμονική της Δυνάμεως. Η Φιλαρμονική της Εθνικής Φρουράς θα αντικαταστήσει τώρα την πρώτη στρατιωτική φιλαρμονική που πεάνιζε σε όλη τη διάρκεια της παρελάσεως των μηχανοκινήτων μονάδων. Η πρώτη στρατιωτική φιλαρμονική περνά μπροστά από τον πρόεδρο και τους επισήμους και δέχεται τον χαιρετισμό τόσο των επισήμων όσο και του κόσμου που παρακολουθεί την παρέλαση. Μέχρι όμως την αντικατάσταση, μέχρι η φιλαρμονική της Εθνικής Φρουράς να πάρει τη θέση της, ας δούμε ακόμη μερικούς σταθμούς σε αυτά τα 22 χρόνια της ανεξάρτητης Κυπριακής Δημοκρατίας. Μετά τις διακοινωτικές ταραχές του 1963, το Συμβούλιο Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών αποφάσισε τον Μάρτιο του 1964 την αποστολή ειρηνευτικής δυνάμεως των Ηνωμένων Εθνών στην Κύπρο, που ανέλαβε να βοηθήσει στην αποκατάσταση της ομαλότητας στην Κύπρο. Όμως η τουρκοκυπριακή ηγεσία που προκάλεσε τα επεισόδια εξανάγκασε όλους τους Τουρκοκυπρίους να αποχωρήσουν από την κυβέρνηση, τη Βουλή και τη δημόσια υπηρεσία. Ταυτόχρονα εξανάγκασε όλους τους Τουρκοκυπρίους κατοίκους μειχτών χωρίων να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους και να αυτοεγκλωβιστούν στους θύλακες που δημιούργησε και έθεσε υπό τον ελεγχό της. Έκτοτε, παρά τις τόσες πρωτοβουλίες της Κυπριακής κυβερνήσεως, η τουρκοκυπριακή ηγεσία παρεμπόδισε κάθε επιστροφή στην ομαλότητα. Και δεν μπορούμε παρά να θυμηθούμε σήμερα την έκθεση του τότε Γενικού Γραμματέα των Ηνωμένων Εθνών, του Ουθάντ, ο οποίος επέκρινε την τουρκοκυπριακή ηγεσία ότι ήταν προσκολλημένη στο φυσικό και γεωγραφικό διαχωρισμό των δύο κοινοτήτων και τηρούσε άκαμπτη στάση εναντίον οποιονδήποτε μέτρων που προνοούσαν συνθήκες συμβίωσης και συνεργασίας των δύο κοινοτήτων. Αναμένεται από στιγμή σε στιγμή τώρα η παρέλαση των πεζοπόρων τμήματων της Εθνικής Φρουράς, που περιλαμβάνει οπωσδήποτε τμήματα πεζικού, τμήματα καταδρομών, ναυτικού, αεροπορίας και πάλι. Αυτή τη στιγμή πλησιάζει στο χώρο των επισήμων ο επικεφαλής και το επιτελείο των τμήματων του πεζικού που παίρνουν μέρος στην παρέλαση. Προηγείται, όπως είπαμε, η φιλαρμονική της Εθνικής Φρουράς. Στην εξέδρα, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, κ. Κυπριανού, και έχοντας στο πλάι του τον Υπουργό Εσωτερικών και Αμήνης, κ. Βενιαμίν, και τον αρχηγό της Εθνικής Φρουράς, στρατηγό Παπαναγιώτου, έτοιμοι να δεχθούν τον χαιρετισμό των πεζοπόρων τμήματων της Εθνικής Φρουράς. Πλησιάζει αυτή τη στιγμή η φιλαρμονική της Εθνικής Φρουράς. Ο πρόεδρος, ο Υπουργός Εσωτερικών και Αμήνης και ο στρατηγός Παπαναγιώτου στην ειδική εξέδρα που έχει στηθεί με την ευκαιρία της επετείου και της στρατηγικής παρελάσεως. Η φιλαρμονική της Εθνικής Φρουράς έχει φτάσει αυτή τη στιγμή ακριβώς μπροστά από την εξέδρα των επισήμων. Ο πρόεδρος δέχεται τον χαιρετισμό του επικεφαλής της φιλαρμονικής.
η Φιλαρμονική της Εθνικής Φρουράς προχωρεί τώρα για να πάρει τη θέση που είχε προηγουμένως η στρατιωτική μπάντα, που πεάνιζε σε όλη τη διάρκεια της παρελάσεως των μηχανοκινήτων τμήματων της Εθνικής Φρουράς. Πλησιάζει στο πρώτο των επισήμων ο επικεφαλής και το επιτελείο των τμήματων πεζικού που παίρνουν μέρος στην παρέλαση. Προηγείται η σημαία του πρώτου τμήματος πεζικού και χειροκροτήματα για το πεζικό μας. Το πεζικό, το ηρωικό μας πεζικό, μόνο του ή και με τη βοήθεια των άλλων όπλων επιφορτίζεται στη μάχη το κυριότερο βάρος του αγώνα. Αποστολή του πεζικού είναι να έρχεται σε επαφή με τον εχθρό και να τον καταστρέφει. Δεν πρόκειται να συνθηκολογήσουμε κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες, διακήρυξε στο διάγγελμά του ο πρόεδρος Κυπριανού. Δεν πρόκειται να δεχτούμε άμεσα ή έμεσα τα αποτελέσματα του εγκλήματος και της εισβολής. Δεν πρόκειται να δεχτούμε διχοτομικές λύσεις οποιασδήποτε μορφής, ούτε οποιαδήποτε διευθέτηση που θα οδηγούσε τον λαό μας σε νέες περιπέτειες και θα έθετε σε κίνδυνο την επιβίωσή του. Είναι αδιανόητη οποιαδήποτε λύση του κυπριακού προβλήματος χωρίς την αποχώρηση των στρατευμάτων κατοχής, χωρίς τον τερματισμό των ξένων επεμβάσεων, χωρίς την κατοχήρωση των προσφύγων να γυρίσουν στις πατρογονικές τους εστίες και χωρίς τη διασφάλιση όλων ανεξαίρετα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και των βασικών ελευθεριών των πολιτών. Η Κυπριακή κυβέρνηση πρόσθεσε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας στο διάγγελμά του να συνεχίσει έντονα τις προσπάθειές της μέχρι ότου δημιουργηθούν οι κατάλληλες συνθήκες που να υποχρεώσουν την Τουρκία να εγκαταλείψει τα άνομα σχέδιά της σε βάρος της Κύπρου και την απαράδεκτη στάση της. Και συνεχίζει η παρέλαση τμήματων του πεζικού μας. Για το πεζικό δεν υπάρχουν εμπόδια. Μάχεται νύχτα και μέρα μέσα στις πιο αντίξωες συνθήκες. Μάχεται χωρίς ανάπαυλα μέχρι τη τελική νίκη. Δίκαια λοιπόν αποκαλείται ο βασιλιάς των όπλων. Χειροκρατήματα από τον κόσμο που με πολλή συγκίνηση παρακολουθεί τη σημερινή στρατιωτική παρέλαση, παρακολουθεί τα στρατευμένα παιδιά της Κύπρου. Μπροστά στους επισήμους περνούν οι άντρες του πεζικού, του ηρωικού πεζικού, ευσταλείς, επιβλητικοί, άψογοι στους σχηματισμούς τους. Στο βλέμμα τους διακρίνουμε την ευτυχία, την τόλμη, το σθένος, την πυγμή. Είναι τα στρατευμένα νιάτα της πατρίδας μας και τα καμαρώνει. Σε αυτούς τους εθνοπουλούς μας έλα και η τύχη να φυλάνε άγρυπνοι μέρα και νύχτα στη γραμμή αντιπαρατάξεως. Μαχητές υπερασπιστές της πατρίδας μας. Και συνεχίζεται η παρέλαση τμήματων του πεζικού. Συνεχίζεται λοιπόν η παρέλαση
του πεζικού. Οι εθνοχωροί μας είναι πάντοτε έτοιμοι, τονίζεται, να ανταποκριθούν στο καθήκον που τους έταξε η πατρίδα. Και συνεχίζεται η παρέλαση του πεζικού. Έχει τελειώσει αυτή τη στιγμή η παρέλαση των τμήματων πεζικού. Παρακολουθούμε τώρα ένα πεζοπόρο τμήμα του ναυτικού μας, που παρελάβει μπροστά στους επισήμους. Πρόκειται για τα στρατευτούμενα παιδιά μας στο πολεμικό ναυτικό. Είναι τα νεαρά παιδιά που θα θεμελιώσουν τη βάση για το μέλλον του ναυτικού. Και χειροκροτήματα, ζωηρά χειροκροτήματα για το ναυτικό. Ακολουθεί άλλο πεζοπόρο τμήμα από τους νεαρούς αεροπόρους της Εθνικής Φρουράς. Είναι σε αυτούς που η πατρίδα εμπιστεύεται την επιτήρηση του εθνικού εναέριου χώρου. Και τώρα πλησιάζουν στον χώρο των επισήμων τμήματα των καταδρομών. Είναι οι λοκατσίδες μας. Προηγείται ο διοικητής και το επιτελείο του και ακολουθούν τα τμήματά τους. Η άψογη εμφάνιση των λοκατσίδων, το επιβλητικό παράστημα, οι ακριβείς σχηματισμοί, η άρτια εκπαίδευση δίνουν το μέτρο της αξίας τους. Πράγματι, το πέρασμά τους φέρνει ένα άλλο αέρα στον χώρο της παρελάσεως. Προκαλεί μια έντονη συγκίνηση, μια μεγάλη περηφάνεια και μια σταθερή σιγουριά. Συνεχίζεται η παρέλαση τμήματων των καταδρομών. Στον αγώνα του κυπριακού λαού για την ανάπτυξη της ελευθερίας και την κατοχήρωση της ανεξαρτησίας και εδαφικής ακεραιότητάς του, πολύτιμη από κάθε άποψη είναι και η διεθνή συμπαράσταση. Όμως, κύριο στήριγμά μας υπήρξε πάντοτε η Ελλάδα. Στο διάγγελμα του, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας υπογράμμισε ιδιαίτερα τη συμπαράσταση της Ελλάδος. Η Ελλάδα, είπε χαρακτηριστικά ο πρόεδρος Κυπριανού,
είναι και πάντοτε υπήρξε το μέγα και κύριο στήριγμά μας σε όλους τους αγώνες μας, ιδιαίτερα στις κρίσιμες ώρες που περνούμε σήμερα. Και με τη σημερινή ευκαιρία, συνέχισε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, εκφράζω και πάλι την ευγνωμοσύνη της Κύπρου προς την ελληνική κυβέρνηση και ιδιαίτερα τον Πρωθυπουργό Ανδρέα Παπανδρέου, προς τον πολιτικό κόσμο και προς τον ελληνικό λαό και την ομογένεια του εξωτερικού για όσα έπραξαν και συνεχίζουν να πράττουν για την Κύπρο. Αυτή η συμπαράταξη, τόνισε ο πρόεδρος Κυπριανού, μας ενισχύει στον σκληρό και δύσκολο αγώνα μας για τον τερματισμό της κατοχής και την αποκατάσταση των δικαίων μας. Τη σημασία της συμπαραστάσεως της Ελλάδος για την επιτυχή έκβαση του αγώνα του Κυπριακού λαού τόνισαν επίσης τα πολιτικά κόμματα της νήσου. Άλλα σε ομιλίες των αρχηγών ή των κοινοβουλευτικών τους εκπροσώπων στη Βουλή, άλλα με ανακοινώσεις τους με την ευκαιρία της σημερινής επετείου της Κυπριακής Ανεξαρτησίας. Βλέπουμε τώρα να πλησιάζει στον χώρο των επισήμων η φιλαρμονική της αστυνομίας. Η αστυνομία είναι ο θεματοφύλακας της ασφάλειας και της ησυχίας των πολιτών. Μπροστά στους επισήμους παρελάβουν τώρα άοπλοι οι μαθητές της Αστυνομικής Σχολής Κύπρου. Είναι οι αυριανοί φύλακες του νόμου και της τάξης. Και ακολουθεί ένοπλος ουλαμός της μηχανοκίνητης μονάδας άμεσης δράσης. Άρτια εκπαίδευση, άψογη εμφάνιση. Η ΜΑΔ, με τα σύγχρονα μέσα που διαθέτει, αποτελεί εγγύηση για την εσωτερική ασφάλεια του τόπου. Φτάσαμε ήδη στο τέλος της παρελάσεως. Η φιλαρμονική της Εθνικής Φρουράς περνά τώρα μπροστά από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας και τους επισήμους. Ο ανώτατος αξιωματικός που έχει το γενικό πρόσταγμα μετά το πέρας της παρελάσεως θα δώσει αναφορά για το πέρας στον πρόεδρο. Αυτή τη στιγμή η φιλαρμονική της Εθνικής Φρουράς περνά μπροστά από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας και τους επισήμους που την χειροκροτούν. Τώρα ο ανώτατος αξιωματικός που είχε το γενικό πρόσταγμα προχωρεί και αναφέρει προς τον πρόεδρο της Δημοκρατίας το πέρας της παρελάσεως. Ο πρόεδρος Κυπριανού τον συγχαίρει για την άψογη και επιβλητική εμφάνιση της παρελάσεως. Είναι η πρώτη στρατιωτική παρέλαση που γίνεται μετά από 10 σχεδόν χρόνια. Μέρα Κυπριακής Ανεξαρτησίας σήμερα. Μέρα μνήμης αλλά και μέρα προβληματισμού για ό,τι έγινε ή δεν έγινε. Για ό,τι θα γίνει ή για ό,τι θα πρέπει να γίνει. Καθήκον ιερό και απαράβατο όλων μας είναι να διαφυλάξουμε και να περιφρουρήσουμε την κρατική οντότητα της Κύπρου. Να συνειδητοποιήσουμε ότι ανήκουμε σε ένα κυρίαρχο και ανεξάρτητο κράτος, στο οποίο ταυτόχρονα ανήκουν οι Τουρκοκύπροι, οι Αρμένοι, οι Μαρονίτες, οι Λατίνοι. Αν μέχρι τώρα επιβιώσαμε, αν θα επιβιώσουμε, αυτό θα οφείλεται στο ότι διατηρήσαμε την κρατική μας υπόσταση. Αναμφίβολα, στα 22 χρόνια ζωής η Κυπριακή Ανεξαρτησία έχει πληγεί. Βασικό καθήκον όλων είναι ο αγώνας για την ανάκτηση αυτής της ανεξαρτησίας. Το μέλλον της Κύπρου βρίσκεται στην ενότητα του λαού και της χώρας, όχι στη διαίρεση.
Μέρα Κυπριακής Ανεξαρτησίας σήμερα. Μέρα μνήμης, αλλά και μέρα προβληματισμού. Σας επανασυνδέουμε με τους ραδιοθαλάμους του σταθμού μας. Η στρατιωτική παρέλαση με την ευκαιρία της σημερινής επετείου της ανεξαρτησίας της Κύπρου έχει τελειώσει.